Σύμφωνα με πληροφορίες του Α, ο 54χρονος ομολόγησε στους αστυνομικούς ότι την Κυριακή του Πάσχα από την οδό στην οποία βρισκόμαστε, στο χωριό Λεοντάρι, πυροβολούσε στον αέρα για την Ανάσταση του Κυρίου. Ο 55χρονος, ο οποίος το Πάσχα του 2019 έριχνε μπαλωθιές στο σπίτι του στις Θεσπιές με αποτέλεσμα μια αδέσποτη σφαίρα να καρφωθεί στο κεφαλάκι της μικρής Αλεξίας, μέσω του δικηγόρου του κάνει λόγο για ανθρώπινη τραγωδία και τραγικό ατύχημα. Το αστικό κομμάτι αφορά τις οικονομικές δυνατότητες των δικών μου εντολέων, οι οποίες δυστυχώς είναι πενιχρές. Το ποινικό κομμάτι και πάλι έχουμε να κάνουμε με μια πλημεληματική κατηγορία, η οποία και αυτή έχει τα όρια της. Δυστυχώς αυτό που έγινε είναι αυτό που ποτέ δεν έπρεπε να γίνει. Και δυστυχώς είναι αυτό το οποίο δεν μπορούμε να επαναφέρουμε ποτέ πίσω. Αυτή τη στιγμή τι έχουμε? Έχουμε μια οικογένεια η οποία έχει μπροστά της ένα Γολγοθά, την οικογένεια της μικρής Αλεξίας, και έχουμε και μια δεύτερη οικογένεια, την οικογένεια του δικού μου εντολέα, η οποία αντίστοιχα θρηνεί για το κακό το οποίο έχει συμβεί. Επίσης είναι μια οικογένεια με 3 παιδιά, μια πολύ δεμένη και καλή οικογένεια, η οποία ποτέ δεν μπορούσε να φανταστεί ότι θα εμπλεκόταν σε μια τέτοια διάσταση. Στην έρευνα που έκαναν οι αστυνομικοί στο σπίτι του κατηγορούμενου εδώ στο Περιστέρι, βρήκαν κρυμμένο το περίστροφο κάτω από τη δεξαμενή πετρελαίου στο ισόγειο της πολυκατοικίας. Όπως οι ίδιοι λένε, το κατήχε παράνομα. Ο δικηγόρος του Αλέξη Στεφανάκης τόνισε πως ο πελάτης του είναι συντετριμμένος, ενώ είπε πως από την πρώτη στιγμή προσπάθησε να επικοινωνήσει με την οικογένεια του θύματος. Από την πρώτη στιγμή επικοινωνήσανε με τους δικηγόρους, τους γονείς της Αλεξίας, η δική μου εντολής, προκειμένου να πάνε και στο νοσοκομείο. Το καταλαβαίνω γιατί είναι ανθρώπινο. Η άλλη πλευρά δεν δεχόταν οποιαδήποτε συζήτηση. Δεν δεχόταν οποιαδήποτε επικοινωνία. Αυτές οι προσπάθειες ήταν αδιάλειπτες, συνεχείς και διαρκείς καθ' όλο το διάστημα που έχουμε από την ώρα του τραγικού συμβάντος μέχρι σήμερα. Έχω στείλει ακόμα και εξώδικο, έχω υποχρεωθεί να στείλω, προκειμένου να μην υπήρχε αμφισβήτηση πάνω στο κομμάτι αυτό. Όπως ξέρετε επίσης, και ο θελός, η δική μου εντολής, κάθε μήνα βάζουν ένα χρηματικό ποσό στο πλαίσιο των δικών τους δυνατοτήτων, χωρίς να υπάρχει καμιά δικαστική απόφαση. Ακόμα και αυτόν τον λογαριασμό για να βάλουμε τα χρήματα έπρεπε να τον αναζητήσουμε μέσα από τα δημοσιεύματα, καθότι η πλευρά της οικογένειας της μικρής Αλεξίας δεν ήθελε οποιαδήποτε επικοινωνία μαζί μας. Ακόμα και στην ποινική διαπραγμάτευση στη Θήβα, που ο εντολέας μου του είπε «Πέφτω στα πόδια σου, ζητάω συγχώρεση, αν θες πάρε μου το κεφάλι», πάλι δεν δέχτηκε οποιαδήποτε συζήτηση. Στο δικαστικό κομμάτι, η πλευρά του κατηγορούμενου είχε καταθέσει αίτηση για ποινική διαπραγμάτευση, η οποία ωστόσο δεν έγινε δεκτή. Η ποινική διαπραγμάτευση είναι ένας νέος θεσμός στο ελληνικό ποινικό δίκαιο. Υπάρχει σε όλα τα σύγχρονα κράτη, σε όλα τα ευρωπαϊκά κράτη, και είναι η δυνατότητα να μην έχουμε αυτήν την εκτονοτική διάσταση του ακροατηρίου όταν έχουμε ένα ομολογημένο έγκλημα. Δηλαδή, ο κατηγορούμενος μαζί με τον εισαγγελέα συζητάει το πλαίσιο της επιβολής της ποινής του. Στην Ελλάδα, όσον αφορά τα πλημελήματα, το πλαίσιο ορίζεται μέσα από το κώδικα ποινικής οικονομίας και είναι πολύ στενό. Οπότε καμιά φορά δημιουργεί δυσχέρειες στον εισαγγελέα να προτείνει αυτό το πλαίσιο ποινής. Αν μπορούσε να γυρίσει το χρόνο πίσω και να ήταν ο ίδιος στη θέση της μικρής Αλεξίας, θα το είχε κάνει από χθες. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται σε μια ψυχική διάλυση. Και ένας από τους λόγους που είχα ζητήσει και την ποινική διαπραγμάτευση. Γιατί δεν είχε κανένα νόημα. Δηλαδή, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ο ίδιος δεν μπορεί να συγχωρέσει τον εαυτό του. Τι λέτε για όλα αυτά? Τι να πω.